Θα ήθελα όμως να πάμε λίγο στους νέους ανθρώπους, στο νέο ανθρώπινο δυναμικό της χώρας, το οποίο αναζητά τρόπους επιβίωσης και να αξιοποιήσει τέλος πάντων όλες αυτές τις γνώσεις. Νομίζω ότι οι νέοι πια είναι καταρτισμένοι, έχουν πολλές επιστημονικές γνώσεις, φρόντισαν οι οικογένειες να καταρτιστούν τα παιδιά και τώρα βέβαια να αναζητούν να απασχοληθούν κάπου. Θα ήθελα να μιλήσουμε για τα startups, για τα οποία γίνεται πολύ έντονος λόγος το τελευταίο χρόνο, ίσως τα τελευταία 2 χρόνια, και λόγω της δύσκολης κατάστασης. Πώς συμμετέχει σε αυτό το κομμάτι ο ΣΕΒΕ? Καταρχήν αποτελεί μια βασική διαπίστωση αυτό που είπατε προηγουμένως. Οι νέοι πλέον έχουν πολύ υψηλή επιστημονική κατάρτιση από τη μία, αλλά από την άλλη αντιμετωπίζουν και ένα σοβαρό πρόβλημα της ενεργείας των νέων. Ορμόμενοι κυρίως από αυτούς τους δύο παράγοντες, οι νέοι αναζητούν διέξοδο στην επιχειρηματικότητα. Εμείς, αντιλαμβανόμενοι το πνεύμα των καιρών και σαν σύνδεσμος, έχουμε ιδρύσει μια ομάδα νεανικής εξωστρεφούς επιχειρηματικότητας που αποκαλούμε SEVE Next Generation και απευθύνεται σε νέους οι οποίοι θέλουν να ξεκινήσουν μια δουλειά η οποία όμως θα έχει αρχικά, απριόρι, θα έχει εκ των προτέρων εξαγωγικό προσανατολισμό. Δηλαδή όχι να ανοίξουν μια επιχείρηση που θα δουλεύει μόνο τοπικά ή μόνο στην Ελλάδα. Εμείς απευθείας από την αρχή έχουμε μέλη, νέους ανθρώπους, έρχονται σε εμάς, οι οποίοι θέλουν να κάνουν κατευθείαν μια εξαγωγική επιχείρηση. Εκεί λοιπόν συμμετέχουν νέοι οι οποίοι έχουν ήδη μπει στην επιχειρηματική δραστηριότητα, παράγουν κάτι ή έχουν μια πάρα πολύ καλή ιδέα την οποία αναζητούν ίσως και κάποιος να την χρηματοδοτήσει? Γιατί είναι το επόμενο ζήτημα. Πώς φτάνουμε να υλοποιήσουμε μια ιδέα με τι budget? Οι ιδέες πάντοτε χρειάζονται υλοποίηση. Αλλιώς θα παραμείνουν μόνο ιδέες και δεν πρόκειται να γίνουν πράξη. Ακριβώς. Εμείς παρέχουμε αυτές τις υπηρεσίες στα μέλη, τα οποία μπορεί να μην είναι ήδη επιχειρηματίες, να σκέφτονται να κάνουν μια επιχείρηση μετά από 2 χρόνια. Εμείς τους παρέχουμε συμβουλευτικές υπηρεσίες, mentoring, coaching. Φυσικά έχουμε κάνει και εκδηλώσεις και θα επακολουθήσουν και άλλες εκδηλώσεις, τις οποίες παρουσιάζουν οι νέοι επιχειρηματίες τις επιχειρηματικές τους ιδέες, παρουσιάζουν ένα βασικό business plan και επιχειρηματίες μέλη του συνδέσμου αξιολογούν την επιχειρηματική πρόταση και αντίστοιχα κάποιες από αυτές βραβεύσαμε στην πρόσφατη εκδήλωση που κάναμε στη Θεσσαλονίκη και κάποιες και αυτές που βραβεύσαμε τις φέραμε αυτά τα παιδιά σε επαφή με funds, με κεφάλαια που μπορούν να χρηματοδοτήσουν, ούτως ώστε αυτή η επιχειρηματική τους ιδέα να πάρει σάρκα και οστά και να ξεκινήσει μια επιχείρηση. Υπάρχει συμμετοχή των νέων σε αυτό το κομμάτι? Βεβαίως. Και θα ήθελα να μας πείτε και αν οι ιδέες που έχουν πραγματικά σας έχουν εντυπωσιάσει. Υπάρχει συμμετοχή των νέων, είπαμε, και οι νέοι αναζητούν μια διέξοδο. Στην οικονομική κρίση μας έχει πλήξει όλους ανεπανόρθωτα, πολύ περισσότερο τους νέους. Στις εκδηλώσεις του ΣΕΒΕ, γενικώς σε οποιαδήποτε μορφής εκδήλωση που κάνουμε, γιατί κάνουμε πάρα πολλές εκδηλώσεις ετησίως, οι νέοι έχουν πρωταγωνιστικό ρόλο. Μακάρι και φυσικά δεν γνωρίζω, ή μάλλον θα έλεγα ότι οι νέοι έχουν πρωταγωνιστικό ρόλο και σε αυτούς και εμείς παλαιότεροι πρέπει να δώσουμε τα ενία. Δηλαδή πρέπει να τους δώσουμε την πρωτοβουλία, να τους αφήσουμε χώρο, να πάρουν πρωτοβουλίες, να ξεκινήσουν να κάνουν κάτι δικό τους ή κάτι περισσότερο από αυτό που έχουμε κάνει εμείς έως τώρα. Βλέπετε, σίγουρα η επιχειρηματική δραστηριότητα όπως ήταν μέχρι τώρα είχε ένα συγκεκριμένο μοτίβο πάνω κάτω. Τώρα λόγω της κρίσης βλέπετε και των νέων οι οποίοι θέλουν να μπουν στην επιχειρηματική δράση, βλέπετε διαφοροποιήσεις, δηλαδή κάποιες πιο φρέσκες ιδέες, δηλαδή σχηματίζεται με κάποιον διαφορετικό τρόπο επιχειρηματικά εδώ στη χώρα το μέλλον? Βεβαιότατα. Καταρχήν το παραγωγικό μοντέλο της χώρας έχει περίπου καταρρεύσει. Οι επιχειρήσεις προσπαθούμε να σταθούμε όρθιες, οι νέοι το αντιλαμβάνονται αυτό, έχουν πολύ περισσότερες γνώσεις από εμάς τους παλαιότερους, είναι εξοικειωμένοι με την τεχνολογία και έχουν μια
global προσέγγιση στο business. Δηλαδή σκέφτονται global, σκέφτονται παγκόσμια, έτσι, βεβαίως, σε μια παγκόσμια κλίμακα. Είναι διαδικτυωμένοι και μέσα στο ίντερνετ. Έχουν φίλους από το εξωτερικό, έχουν σπουδαστές φίλους. Γενικά βλέπω τους νέους και χαίρομαι ιδιαίτερα γι' αυτό, ότι έχουν μια πιο ευρύτατη αντίληψη, μια πιο παγκοσμιοποιημένη αντίληψη στο θέμα της επιχειρηματικότητας, που εμείς παλαιότερα δεν είχαμε σίγουρα. Η τεχνολογία έχει αλλάξει και σε αυτό. Δηλαδή γνωρίζει οποιοδήποτε ότι μπορεί ένα software, ένα application, οτιδήποτε, μια εφαρμογή, ξέρει ότι μπορεί να το πουλήσει στην Ινδία, στην Αμερική, στη Γαλλία και σε οποιαδήποτε αγορά του κόσμου.